Καλημέρα σε όλους. Πολλές φορές έχουμε πει στα βίντεο που φτιάχνουμε και ανεβάζουμε στα social media ότι πέρα από τον καθαρισμό μιας μηχανής, καλό είναι ένα κατάστημα το οποίο κάνει πάνω από 1,5 κιλό καφέ την ημέρα να κάνει την παρακάτω εργασία χωρίς τον καθαρισμό που κάνουμε καθημερινά, εννοείται με καφίζα ή κάποιο άλλο υγρό, είτε σκόνη το υγρό μέσα στις καμπάνες. Καθαρίζουμε ναι μεν, αλλά υπάρχει ένα σημείο το οποίο σχεδόν ποτέ αφήνει υπόλοιμα και αν το αφήνουμε σιγά σιγά και δεν το καθαρίζουμε επιτακτικά, αυτό χτίζει επάνω και δημιουργεί πικρίλα μετά στον καφέ. Αφού λοιπόν έχουμε καθαρίσει, τι κάνουμε? Μπορούμε να πάρουμε ένα μηχάνημα το οποίο είναι μηχάνημα χειρός βασικά, το οποίο μπαίνει εδώ. Τι κάνουμε λοιπόν? Αφού έχουμε καθαρίσει με καφίζα, ξεβιδώνουμε, το περνάμε μέσα. Σφίγγει. Και ερχόμαστε λοιπόν με τον ατμό Τι πετυχαίνουμε αυτό το σημείο? Όταν ο ατμός από ένα σημείο υγροποιείται, το νερό ατμοποιείται, τι κάνει? Πετάει εσωτερικά μέσα στην καμπάνα εδώ του κρουπ και καθαρίζει τα σημεία, και αυτά που ήταν ξερά και είχαν χτιστεί επάνω και δεν φεύγανε με το καφίζα είτε με κάποιο υγρό, με αυτό φεύγουν πολύ γρήγορα και έτσι εσωτερικά προστατεύουμε όχι μόνο τη φλάτζα που πολλές φορές βλέπετε ότι ξεραίνεται πολύ πιο εύκολα. Ένας από αυτούς τους λόγους που ξεραίνεται πολύ πιο εύκολα η φλάτζα μέσα είναι και τα υπολείμματα του καφέ. Εύκολο, όσοι έχετε κάποια απορία, ξέρετε, από κάτω γράψτε και φυσικά θα σας απαντήσω. Μέχρι το επόμενο, να είστε όλοι καλά. Καλημέρα σε όλους.